Μια ιστορία απόψε θα σας πω. Μια ιστορία που άκουσα μικρός. Από δύο πλευρές, όπου ξεκίνησαν αλλού, στην πορεία μπλέχτηκαν και ήφαναν ένα πέπλο με κοινό τέλος. Αυτά τα αφηγήματα τα άκουγα με ανοιχτό το στόμα. Έτσι αντιδρά ένα παιδί σε μικρή ηλικία. Χαζεύει που λέμε. Αλλά στην πραγματικότητα απορροφά σαν σφουγγάρι. Οι αφηγητές βάζουν και αυτή την πινελιά τους σε ένα λευκό καμβά και το παιδί διαμορφώνει χαρακτήρα ανάλογα με τη ζωγραφιά. Σκληροί άνθρωποι. Δεν γεννήθηκαν έτσι. Κανείς δεν γεννιέται. Σε κάνει μοίρα. Άνθρωποι απλοί όπου έζησαν φρικαλαιότητες και στάθηκαν όρθιοι. Άνθρωποι που χαμογελούσαν και δεν χρειάστηκαν ποτέ ψυχολόγο. Ούτε φόρτωσαν στους συνανθρώπους τους ή στα αφεντικά τη μιζέρια. Εκείνη που σε κυριεύει όταν τα έχεις όλα και δεν σου λείπει τίποτα. Η αυθονία των αγαθών, της ελευθερίας και του χρόνου. Ό,τι και να έζησαν, απλά χαμογελούσαν. Την μικρή Κατίνα την ξύπνησε η γλυκιά φωνή του Χότζα που, αν και χριστιανή, λάτρευε να ακούει. Παιδάκι με τους γονείς, τους παππούδες και τις τρεις αδερφές περνούσε τη μέρα της ξένιαστα. Έπαιζε στη γειτονιά και τα βράδια την έφεραν αγκαλιά στο κρεβάτι. Την έπαιρνε ο ύπνος στο στάβλο κάτω από το σπίτι, επάνω στην αγαπημένη της και τεράστια γουρούνα. Ξαφνικά μια μέρα το όνειρο έγινε φιάλτης. Φωτιές, φωνές τρομαγμένων και μπερδεμένων ανθρώπων ήρθαν να αλλάξουν το τοπίο. Οι κάτοικοι του Γαλατά έκλαιγαν, Έλληνες και Τούρκοι μαζί που ζούσαν ειρηνικά σαν γείτονες. Έφτασαν εκείνοι που είχαν τη διαταγή να εξαφανίσουν τον ελληνισμό. Ο πατέρας κατάφερε και έφυγε πρώτος. Λίγο αργότερα τα γυναικόπαιδα. Το ταξίδι στο άγνωστο ατελείωτο και πικρό. Κάποια στιγμή βρέθηκαν σε λεωφορείο το οποίο και αναποδογύρισε. Η μάνα έψαχνε σαν τρελή αν έπαθαν κάτι τα παιδιά. Τελικά όλα ήταν καλά. Εκείνα, όπως και ο κόσμος, είδαν πως είχε χάσει ένα δάχτυλο η μάνα. Στο σοκ τους επάνω έψαχναν στα συντρίμια να το βρουν. «Πώς κάνετε έτσι μωρέ για ένα δάχτυλο», τους φώναξε και τύλιξε το χέρι της με ένα μαντίλι. Με τον καιρό έφτασαν στον Πειραιά, μα είχαν φέρει την πόλη μαζί τους. Σε μια παράγκα 6 άτομα, όταν αντάμωσαν ξανά με τον πατέρα. Φτωχικό το σπίτι, αλλά είχε μια αρχοντιά. Το νερατζάκι πάντα στο δίσκο να στο τρατάρουν, μαζί με το σπιτικό λικέρα από βύσσινο. Τα χρόνια πέρασαν και ο πατέρας χάθηκε νέος, στα 33. Τον έκαψε το ούζο. Τώρα που δεν δούλευε πλέον στις μπίντες, το βάρος έπεσε στη μάνα. Χάθηκε και εκείνη κοντά στα 40. Οι 4 ορφανές έμειναν 3. Ο Χάρος διάλεξε τη μία για την ομορφιά της. Στη φάμπρικα λοιπόν η Κατίνα. Έφτιαξε σιγά σιγά την παράγκα σπίτι. Στη νιώτη της επάνω γνώρισε τον Μίτσο. Νέος, όμορφος και ναυτικός. Όσο μπόι του έλειπε, το είχε σε δούλεψη και σε καλαμπούρι. Έξω καρδιά. Μαζί έστησαν το τσαρδί για μια νέα αρχή, αφήνοντας πίσω τις πίκρες της ζωής. Δεν κράτησε πολύ η χαρά τους. Η Ελλάδα δέχτηκε εισβολή από την Ιταλία. Όταν κατέφτασαν στον Πειραιά, οι Ιταλοί τραγουδούσαν και είχαν λουλούδια στις κάνες των όπλων. Τυχεροί σε αυτή τη γειτονιά, οι συγκεκριμένοι δεν ήθελαν να πολεμήσουν. Εξηγούσαν πως τους έστειλαν με το ζόρι. Οι δικοί μας τους τάιζαν και εκείνοι έκαναν δουλειές. Η ηρεμία δεν κράτησε πολύ. Ήρθαν οι Γερμανοί. Πραγματικά κτήνοι, που στο λεξιλόγιο τους δεν υπήρχε λέξη ήκτος. Ο Μίτσος έκανε το καθήκον του στην πατρίδα και πολέμησε. Τον έπιασαν αιχμάλωτο. Η Κατίνα μαθαίνει πως τον έχουν μεταφέρει στην Κομμαντατούρ στο λιμάνι του Πειραιά. Τραβάει με το πόδι να τον δει. Στην πύλη, ο ένοπλος φρουρός την κοιτάει παγωμένος, ενώ εκείνη του μιλάει στα ελληνικά. Απαντάει εκείνος στα γερμανικά. «Ράους!» Η Κατίνα κάνει πως φεύγει. Γυρίζει απότομα πίσω, τον προσπερνά και ανεβαίνει τρέχοντας στα σκαλιά. Ο φρουρός με το τουφέκι από πίσω. Μέσα στο κτίριο έχει μια μεγάλη αυλή σαν αλάνα. Τριγύρω υπάρχουν αυτοσχέδια κελιά και μέσα σε ένα από αυτά είναι ο άντρας της.
Τρέχει κατά πάνω του ώσπου ακούγεται ένας πυροβολισμός. Η Κατίνα παγώνει και ξαπλώνει στο έδαφος. Ο Μίτσος σαν θηρίο στο κλουβί κοπανάει τα σίδερα. Το ίδιο και οι υπόλοιποι κρατούμενοι. Με αργά βήματα πάει ο Γερμανός από πάνω της. Με το όπλο τη σκουντάει και τη γυρίζει από μπρούμετα στα νάσκελα. Τότε εκείνη ανοίγει τα μάτια της και του αρπάζει το όπλο. Σηκώνεται όρθια και τον σημαδεύει. Πάγωσαν όλοι. Μια φωνή σπάει τη σιωπή. Ήταν στα γερμανικά εκείνη του αξιωματικού. Μίλησε στο διερμηνέα και εκείνος της είπε: «Δώσε το όπλο σε παρακαλώ». Ο αξιωματικός είπε: «Αφήστε τη γυναίκα να δει τον άντρα της». Το στρατιώτη τον πήραν μέσα. Εκείνη ζύγωσε το κελί, του έδωσε ένα φιλί και έβγαλε από την τσέπη μια σοκολάτα. Έσφιξαν τα χέρια τους χωρίς κουβέντες. Μιλούσαν τα μάτια. Εκείνη επέστρεψε σπίτι, όπου και έμεινε μόνη για μερικά χρόνια. Με 100 άτομα να σκάβουν τούνελ στις Άλπεις ήταν η μοίρα του Μίτσου. Δεν υπήρχε ρεπό, δεν υπήρχε αργία. Όποιος αρρώστενε τον καίναγαν μια σφαίρα στο κεφάλι. Χάθηκαν αρκετοί έτσι. Με το χαμό τους έπεφτανε πάνω τους να τους πάρουν τα παπούτσια ή ό,τι άλλο είχαν καλύτερο από τα δικά τους οι αιχμάλωτοι. Ο θάνατός σου, η ζωή μου, κυριολεκτικά. Πόνος, κούραση, πείνα και αγωνία για το άγνωστο. Έλειπε όμως η πίκρα, γιατί το χαμόγελο δεν έσβησε ποτέ. Λίγο πιο πέρα υπήρχε το αποχωρητήριο, ένα ξύλινο παραπέτασμα για την ανάγκη τους. Οι Γερμανοί έμεναν σε κτίσματα που είχαν χτίσει αιχμάλωτοι, αλλά και σε σπίτια που είχαν επιτάξει. Εκεί κοντά ήταν και μια οικογένεια Ελβετών που έβλεπαν τι γινόταν. Άφηναν λοιπόν κρυφά μερικές φλούδες από βραστές πατάτες στην τουαλέτα. Όταν πήγαιναν οι αιχμάλωτοι λοιπόν έτρωγαν από μια μπουκιά. Τους πήραν χαμπάρι οι Γερμανοί και ήταν ξεκάθαροι. Αν ξαναδώσετε φαγητό στους αιχμαλώτους, θα σας σκοτώσουμε οικογενειακώς. Έτσι χάθηκε και αυτό. Τρία χρόνια πέρασαν και από τους 100 είχαν μείνει μόλις 17. Τα νέα για την απελευθέρωσή τους έφτασαν στο στρατόπεδο. Κατάφεραν να το σκάσουν γιατί οι Γερμανοί πριν φύγουν είχαν σκοπό να τους σκοτώσουν. Ο Μίτσος μπήκε σε ένα σπίτι τρέχοντας από εκείνα που είχαν οι Γερμανοί. Είδε λοιπόν στον τοίχο αριστερά κρεμασμένη μια φωτογραφία. Στα δεξιά ένα ημερολόγιο και στο κέντρο ένα ρολόι τσέπης. Στον κρίκο του είχαν περάσει ένα καρφί για να το έχουν κρεμασμένο στον τοίχο. Χωρίς δεύτερη σκέψη το αρπάζει και το κρύβει έξω κάτω από ένα μικρό βράχο. Ύστερα από 3 ημέρες, μόλις κατέφθασαν οι σύμμαχοι, πήγε και το έβαλε στην τσέπη του. Το ήθελε να το πουλήσει για να τραφεί. Με το στόπ και με τα πόδια ξεκίνησε για την επιστροφή στην πατρίδα παρέα με 3 ακόμα. Με τον καιρό, φτάνοντας στην Αλβανία, τους φώναξε ένας ντόπιος και τους εξήγησε με νοήματα να ξαποστάσουν στο στάβλο και να περάσουν τη νύχτα εκεί. Ο Μίτσος μιλούσε αρβανίτικα και τον άκουσε να λέει στους άλλους: «Μόλις κοιμηθούν θα τους καθαρίσουμε και θα πάρουμε τα τσουβάλια τους». Δεν είπε τίποτα και ατάραχος πήγε στο στάβλο. 10 λεπτά πέρασαν και εξήγησε στους υπόλοιπους το τι επρόκειτο να γίνει. Αμέσως έφυγαν και συνέχισαν το ταξίδι τους τη νύχτα. Πίσω στον Πειραιά πείνα και τρόμος. Έκρυβαν τους Ιταλούς από τους Γερμανούς. Τελικά τους ανακάλυψαν και δεν τους ξαναείδε ποτέ κανείς. Ένα βράδυ η Κατίνα έπεσε στο κρεβάτι. Στον ύπνο της την επισκέφτηκε η Παναγία και της είπε: «Άκουσέ με καλά. Ό,τι και να ακούσεις αύριο, μην βγεις από το σπίτι». Με το πρώτο φως ένας εκοφαντικός βόμβος ακουγόταν παντού. Τα βομβαρδιστικά της Λουφτβάφε ήταν πάνω από τα κεφάλια τους. Σε λίγο μια στριγλιά έσκησε τον ουρανό.
Τα στούκας έκαναν κάθετη εφόρμηση βομβαρδισμού και ο αέρας ούλιαζε περνώντας μέσα από την προπέλα της Ειρήνας. Η λεγόμενη στριγκλιά της Ιεριχούς ήταν από πάνω τους. Ο πανικός την κυρίευσε και έτρεξε να βγει από το σπίτι. Μα αμέσως θυμήθηκε το όνειρο και μαρμάρωσε. Ένας δυνατός γουδούπος ακούστηκε στην ταράτσα και αμέσως μετά η πρώτη έκρηξη. Με το πέρας του μακελιού ανέβηκε να δει επάνω τι συνέβη. Ήρθε αντιμέτωπη με το χάος. Μια μικρή έλικα ήταν στην ταράτσα της και τη θέση του απέναντι σπιτιού την είχε πάρει πλέον ένας κρατήρας. Οι Γερμανοί είχαν αρχίσει να υποχωρούν και ο Μίτσος χτυπούσε ξανά την πόρτα του σπιτιού του. Ανοίγοντας η Κατίνα δεν πίστευε στα μάτια της. 3 ολόκληρα χρόνια και δεν είχε νέα του. Αλλά περίμενε καρτερικά. Η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Τα χρόνια πέρασαν και έζησαν μια καλή ζωή οι δυο τους. Μια λεπτομέρεια όμως πρέπει να σας πω. Πως από την πρώτη μέρα που επέστρεψε έβαλε στον τοίχο της κουζίνας μια φωτογραφία της γυναίκας του αριστερά. Ένα ημερολόγιο δεξιά και το ρολόι στο κέντρο. Έμεινε εκεί μέχρι και το θάνατό του, σε ένα καρφί στον τοίχο. Να σας ευχαριστήσω από καρδιάς όλους εσάς που φτάσατε μέχρι εδώ και ακούσατε την ιστορία μου. Το κατά πόσο είναι αληθινή ή έγιναν έτσι ακριβώς τα πράγματα δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω όμως σίγουρα είναι πως εκείνο το ρολόι πάει από Δημήτρη σε Δημήτρη και έτσι πλέον το έχω στη διαδοχή μου εγώ.